το 1984 το καλοκαίρι πήγα στη Μυτιλήνη να παρατηρήσω εκεί που έχω κάποιο σπίτι. Εκεί όμως, όλο ξαφνικά, έχασα τελείως το φως μου από το δεξιό μου οφθαλμό. Πήγα στο τοπικό οφθαλμίατρο, τον κύριο Μιλωνάδη, για να με δει. Πραγματικά άνθρωπος με είδε, αλλά διαπιστώσας τη σοβαρότητα της καταστασιός μου, μου είπε να πάω στην Αθήνα. Και δεν κατέληξα να πάω σε καλό γιατρό, το δηλαδή τον κύριο Εμμανουήλ Μπεχλάκη, Καρνιάδη 28, Κολονάκη. Πραγματικά μου έκανε μια θεραπεία, το μάτι μου βελτιώθηκε κατάτι, αλλά όχι βέβαια και να θέλει να παρέσει την ποτέρα του κατάσταση. Μου είχαν πει να κάνω μεταμόσχευση και ατροειδούς, πράγμα το οποίο βέβαια θα τα αποφάσισα εν καιρό. Το βράδυ που πήγαμε σπίτι με το γιατρό, γονιπετής, τον παρακαλούσα επί πολλή ώρα και βρισκόμουν σε έξαρση. Όταν ξαφνικά είδα ότι στο εικόνισμα, το οποίο προσευχόμουν, το εικόνισμα πετούσε στις τέσσερις γωνίες τους πίθες. Τον ευχάρισα τον Άγιο και τον παρακάλεσα να με κάνει καλά. Μετά από αυτά πήγα και κοιμήθηκα. Το πρωί μόλις ξύπνησα πήγα στην εκκλησία και από συνήθεια έκλεισα το καλό μάτι και άνοιξα το αυτό που δεν ήβλεπα. Και ως εκφράγματος, μεγάλη χάρη του, μεγάλο το όνομά του. Μεγάλη χάρη του, μεγάλο το όνομά του. Θα το λέω σε όλη μου τη ζωή. Και τον ευγνωμένο τον ταξιάρχη, διότι διεπίστωσα ότι έβλεπε το μάτι μου εικόνες και φυσιογραφίες δηλαδή και τα γράμματα. Μου ήρθε να φωνάξω να ευχαριστήσω ότι πραγματικά έγινε θαύμα σε μένα. Προτίμησα όμως να γονατίσω κλαίοντας και να ευχαριστώ τον ταξιάρχη και τον Θεό και όλους τους Αγίους μου.